Σήμερα, ολοκληρώνοντας την πορεία στην επίσημη συνεργασία πλέον της Περιφέρειας Πελοποννήσου με την Κίνα, βρέθηκε εδώ ο Αντιπρόεδρος της Ένωσης Φιλίας, της Κινέζικης Ένωσης Φιλίας, που είναι και η υπεύθυνη για τις εξωτερικές σχέσεις και για τις διεθνείς σχέσεις, προκειμένου να υπογράψουμε το πρωτόκολλο συνεργασίας σε μια σειρά ενεργειών και προγραμμάτων τα οποία έχουμε πλέον δρομολογήσει για να αποδείξουμε ότι αυτές τις δύσκολες στιγμές η Πελοπόννησος προηγείται των πάντων, δημιουργεί και καλύπτει τις ευκαιρίες που έχει δημιουργήσει ένα δικό της προφίλ αξιοπιστίας και συνέπειας και χαιρόμαστε ιδιαίτερα γι' αυτό. Ήδη πλέον αυτή τη στιγμή προχωράμε για τη δημιουργία ενός διεθνούς συνεδρίου που θα γίνει στο Κώστα Ναβαρίνο για τα τρόφιμα, ουσιαστικά για την προστασία των τροφίμων και την υγιεινή των τροφίμων. Είναι ένα ιδιαίτερο θέμα το οποίο ουσιαστικά θα βοηθήσει πάρα πολύ στην προώθηση των προϊόντων της Περιφέρειας Πελοποννήσου στην Κίνα. Θα καλυφθεί από όλα τα μεγάλα ειδησιογραφικά πρακτορεία της Κίνας. Το δεύτερο είναι ότι ετοιμάζουμε δύο σημαντικές εκθέσεις, όπου ο πολιτισμός της Περιφέρειας Πελοποννήσου, της Πελοποννήσου, θα εκτεθεί στο μεγαλύτερο μέρος του Πεκίνου αλλά και της Σαγκάης, και από την άλλη πλευρά προχωρούμε την εμπορική συνεργασία, δημιουργώντας αυτή τη στιγμή μαζί με την πόλη της Ιού, που αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα εμπορικά κέντρα του κόσμου, το αντίστοιχο εμπορικό κέντρο στην Περιφέρεια Πελοποννήσου, όπου κυρίως θα αποτελεί το κέντρο για την εξαγωγή κινεζικών προϊόντων στην Ευρώπη, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου, και ταυτόχρονα αυτό το κέντρο που θα φτιαχτεί στην Πελοπόννησο θα είναι ο κύριος σύμβουλος για τις εισαγωγές ευρωπαϊκών προϊόντων στην Κίνα. Υπάρχει επίσημη πρόσκληση από τον κατεξοχήν φορέα που έχει αναλάβει την ευθύνη του εορτασμού για τα 70 χρόνια της αντιφασιστικής ιστορίας της Κίνας. Επισήμως η Περιφέρεια Πελοποννήσου προσκλήθηκε εκεί για να αποτελεί έναν από τους σημαντικότερους παράγοντες των διεθνών εκπροσωπήσεων και χαίρομαι ιδιαίτερα. Χαίρομαι, η Πελοπόννησος βρίσκεται μπροστά, έχει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο, δημιουργεί φιλίες και συμμαχίες σε όλο τον κόσμο. Θεωρείτε ότι η Πελοπόννησος δεν επηρεάζεται από τη γενικότερη πολιτική κατάσταση? Συνεχίζεται κάποιες προσπάθειες, αλλά έχουμε ιδιαίτερες δυσκολίες. Μέσα σε αυτές τις δυσκολίες και ξεπερνώντας τις δυσκολίες, εμείς δείχνουμε τον δρόμο. Ότι μπορούμε να προχωρήσουμε αξιοποιώντας όλες τις δυνατότητες που έχει η περιφέρειά μας, και κυρίως θέλουμε να αφήσουμε πίσω μας όλη αυτή τη μιζέρια που η κεντρική πολιτική σκηνή δημιουργεί σε όλους τους Έλληνες πολίτες. Η Πελοπόννησος λοιπόν ασκεί μια σοβαρή και υπεύθυνη πολιτική, δίνει ελπίδα και προσδοκία στον τόπο, ή καλύτερα δείχνει έναν διαφορετικό δρόμο. Αυτόν τον διαφορετικό δρόμο τον υπερασπιζόμαστε και τον προστατεύουμε. Η κεντρική κυβέρνηση, το κεντρικό πολιτικό σύστημα και η μιζέρια που απορρέει και που διοχετεύει στους πολίτες δεν κάνουν καθόλου καλό στη χώρα μας. Έχουμε δει χειροπιαστά αποτελέσματα με τη συνεργασία και με την Κίνα, δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μετρήσιμα αποτελέσματα? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή έχουμε συγκεκριμένες συμφωνίες με συγκεκριμένα project τα οποία προχωράμε. Τα μετρήσιμα αποτελέσματα θα είναι μέσα στην πορεία αυτή που ακολουθούμε. Όπως ακούσατε προηγούμενα από τον κύριο Γουάν, η Κίνα εμπιστεύεται την Πελοπόννησο περισσότερο από κάθε άλλη περιοχή, όχι μόνο της Ελλάδος, αλλά και της Ευρώπης. Από τη στιγμή που αυτό το κέντρο
αυτό το project θα αποτελέσει τον σημαντικότερο σύμβουλο για τις εισαγωγές και τις εξαγωγές των προϊόντων από Κίνα και από Ευρώπη προς Κίνα, αντιλαμβάνεστε ότι εάν τελικά το υλοποιήσουμε, πόσο σημαντικά είναι αυτά τα πράγματα που κάνουμε και πώς ανοίγουμε μια νέα οικονομία σε ένα πεδίο που η εικόνα που θέλουμε να δώσουμε είναι μίζερη, είναι άνευ σχεδίου, είναι προβληματική.